Το κάλεσμα του συνδικάτου ήταν πολύ σημαντική πρωτοβουλία και νομίζω ότι θα αναγνωριστεί και πλατιά αυτό από τους φοιτητές, πέρα από την ανταπόκριση που υπήρχε ήδη από τα διοικητικά συμβούλια, δηλαδή που εγκρίθηκε το κάλεσμα από τους φοιτητικούς συλλόγους, που ήταν σημαντική μέχρι τώρα, που βέβαια νομίζω ότι και το επόμενο διάστημα μπορεί να πληθύνουν ακόμα περισσότερο και οι φοιτητικοί σύλλογοι και αντίστοιχα οι φοιτητές στους οποίους θα ακουμπήσει το κάλεσμα, συνολικά οι πρωτοβουλίες που θα πάρουμε. Είναι μάλιστα σημαντικό το ότι για πρώτη φορά μετά από αρκετά χρόνια αποφάσεις πήρανε για σήμερα, δηλαδή για συμμετοχή στη σύσκεψη, όλοι οι φοιτητικοί σύλλογοι των εστιών της Αθήνας. Τώρα συγκεκριμένα, η κατάσταση είναι η εξής. Κάθε χρόνο ούτως ή άλλως εκατοντάδες παιδιά μένανε εκτός από τις εστίες στα πανεπιστήμια. Ούτως ή άλλως τα κριτήρια τα οποία ανακοινώνει κάθε χρόνο η κυβέρνηση είναι τέτοια που πρέπει να είσαι πραγματικά χτυπημένος από τη μοίρα για να μπορέσεις να είσαι σε λίστα προτεραιότητας, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, για να πάρεις δωμάτιο στην εστία. Είναι συμφοιτητές μας που 3, 4 και 5 χρόνια περιμένουν για να πάρουν δωμάτιο, κάνοντας αίτηση ξανά και ξανά. Χιλιάδες παιδιά είναι που καταλήγουν στο νίκη, στη δουλειά από μικρή για να μπορέσουν να επιβιώσουν, να τα βγάλουν πέρα, γιατί και οι οικογένειές τους δεν τα έχουν για να δίνουν τα υπέρογκα νίκια τα οποία υπάρχουν κάθε μήνα. Και ταυτόχρονα η κατάσταση υπόθηκε και εισηγητικά σωστά. Στις περισσότερες εστίες είναι τραγική. Πάρα πολλές από αυτές χρειάζονται ανακαίνιση, άμεσα δηλαδή να εξχρονιστούν ούτως ή άλλως, γιατί σωστά μπήκε, αφορά και τις εστίες, όπως και συνολικότερα τη λαϊκή κατοικία. Δεν μπορεί τα παιδιά να συμβιβάζονται με το να έχουν γενικά 4 τείχους γύρω από το κεφάλι τους, αλλά συνολικά να είναι σε κτίρια τα οποία αρμόζουν στο 2021. Φέτος το ζήτημα είναι ότι η κατάσταση είναι πολύ πιο οξυμένη, δεδομένου ότι σπίτι και εστία αντίστοιχα αναζητούν οι φοιτητές του πρώτου έτους που τώρα έρχονται, του δεύτερου έτους που δεν ήρθαν ποτέ στις σχολές τους και αντίστοιχα μεγαλύτεροι φοιτητές που κάτω από το ίδιο το κάλεσμα της κυβέρνησης, με βάση τις κλειστές σχολές δηλαδή, ξενίκιασαν τα προηγούμενα χρόνια. Άρα λοιπόν είναι και σημαντικό τώρα να κλιμακωθεί η πάλι, ακόμα περισσότεροι φοιτητές να ακουμπήσουν στη δράση των φοιτητικών συλλόγων, των σωματείων κλπ., ώστε να μην μείνει κανένας φοιτητής χωρίς στέγη, όπως αντίστοιχα και καμία λαϊκή οικογένεια χωρίς στέγη. Τώρα η κυβέρνηση λέει ότι δεν υπάρχουν λεφτά. Αυτή είναι μια απάντηση στα αιτήματά μας. Βέβαια, ταυτόχρονα γνωρίζουμε τους φόρους τους οποίους πληρώνουν οι οικογένειές μας εδώ και δεκαετίες για να μπορέσουμε να σπουδάζουμε δωρεάν. Ταυτόχρονα δίνουν, ακόμα και την περίοδο της πανδημίας που οι σχολές μας ήταν κλειστές, 30 εκατομμύρια για την πανεπιστημιακή αστυνομία. Ενώ το τελευταίο, το κερασάκι στην τούρτα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, ήταν τα εκατομμύρια τα οποία δίνουν για την πρόσληψη της συμβάσης ουσιαστικά εταιριών security με τα πανεπιστήμια για να ελέγχουν δήθεν με υγειονομικούς όρους τα πιστοποιητικά των φοιτητών, ενώ παράλληλα προχωράει η εμπορευματοποίηση της φοιτητικής μέρημνας, οι εργολαβίες της εστίας, ακόμα και τα νίκια σε ορισμένες περιπτώσεις. Ταυτόχρονα λένε ότι δεν υπάρχουν κτίρια τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν σε αυτή τη φάση για εστίες. Πρόκειται για ακραίο ψέμα, ορισμένα στοιχεία το αποδεικνύουν. Για παράδειγμα, ο ΕΦΚΑ, δηλαδή δημόσια περιουσία, κτίρια που βρίσκονται σε δημόσια περιουσία, διαθέτει 91 κτίρια στο κέντρο της Αθήνας, συνολικής αξίας μισού δισεκατομμυρίου ευρώ και 4 ξενοδοχεία, τα οποία αυτή τη στιγμή αξιοποιούνται έτσι, είτε για ξενοδοχεία όπως αυτά τα συγκεκριμένα, είτε για άλλες επιχειρηματικές λειτουργίες, νοικιάζονται κλπ. Ή αντίστοιχα πανεπιστήμια όπως η Πάντιος, που δεν διαθέτει δικιά της εστία, έχουν δίπλα τους κτίρια τα οποία ανήκουν σε αυτά. Για παράδειγμα, στην οδό Λαγουμιτζή 6 υπάρχει παλιά εστία της Παντίου, η οποία εδώ και πάνω από 10 χρόνια υποτίθεται ότι βρίσκεται σε διαδικασία ανακαίνησης, ακόμα περιμένουν οι φοιτητές, από καταστροφή την οποία είχε επέλθει με το σεισμό του 99, είναι πολύ παλιά εστία. Παρ' όλα αυτά, η κυβέρνηση δεν δίνει φράγκο για να ολοκληρωθεί η κατασκευή. Το κτίριο Σταδίου και Σανταρόζα, αντίστοιχα που μπήκε και εισηγητικά, που συμφωνώ, έχει και ένα συμβολισμό και από παλιότερα δηλαδή, που είναι του ΕΚΠΑ, τεράστιο κτίριο που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί. Άρα λοιπόν, απαντήσεις σε αυτά τα ζητήματα υπάρχουν και είναι σημαντικό να τις αξιοποιούμε κιόλας για να γινόμαστε και πιστικοί, να φαίνεται και ότι τα αιτήματά μας είναι ρεαλιστικά. Εμείς προχωρήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα οι φοιτητικοί σύλλογοι σε πανελλαδική μέρα δράσης. Εδώ στην Αθήνα συγκεκριμένα πραγματοποιήσαμε κινητοποίηση στο Σύνταγμα, όπου στήσαμε σκηνές μπροστά στη Βουλή για να γίνει γνωστό και τα αιτήματά μας, το πρόβλημα δηλαδή. Γιατί έτσι θα καταλήξουν τα παιδιά, αν δεν πάρθουν τώρα μέτρα. Σε σκηνές στους δρόμους θα μένουν και θα διαβάζουν. Αυτό έχουμε προχωρήσει μέχρι τώρα. Είναι σημαντική η κοινή δράση που μπαίνει εδώ πέρα ως πρόταση. Ταυτόχρονα, εμείς κάνουμε προσπάθεια να προχωρήσει και η αλληλεγγύη, γιατί καταλαβαίνετε ότι για να μπορέσει να διεκδικήσει ένα παιδί, να πάρει εστία στην Αθήνα, να μπορέσει να διεκδικήσει μηνιαίο, ας πούμε, στεγαστικό επίδομα που σωστά μπαίνει, πρέπει να βρίσκεται εδώ. Άρα και με όρους φιλοξενίας ακόμα μπορούν οι φοιτητικοί σύλλογοι να στηρίξουν αυτά τα παιδιά παράλληλα με την διεκδίκηση. Συμφωνώ με την κινητοποίηση η οποία μπαίνει στο Υπουργείο Οικονομικών για να στηριχθούν και αυτού του χαρακτήρα τα οικονομικά αιτήματα. Το δελτίο τύπου σωστό είναι να βγει, θα συζητηθεί ούτως ή άλλως και θα εμπλουτιστεί και στα διοικητικά συμβούλια, υποθέτω και των σωματείων αντίστοιχα των φοιτητικών συλλόγων.
Για το μηνιαίο στεγαστικό επίδομα, μία κουβέντα μόνο για να κλείσω, για να καταλάβουμε σε μερικές περιπτώσεις και πόσο τραγική είναι η αδιαφορία της κυβέρνησης και η άρνησή της να ικανοποιήσει τα αιτήματα των φοιτητών. Μόνο τα 30 εκατομμύρια τα οποία σε αυτή τη φάση δίνουν για την πανεπιστημιακή αστυνομία, με απλές μαθηματικές πράξεις, καταλαβαίνουμε ότι θα αρκούσαν για να καλύψουν αυτό το μηνιαίο στεγαστικό επίδομα για πάνω από 8.000 φοιτητές για όλη την υπόλοιπη χρονιά. Τη στιγμή που σε αυτή τη φάση η κυβέρνηση δίνει ένα χιλιάρικο για στεγαστικό επίδομα και μάλιστα στο τέλος της χρονιάς, με αποτέλεσμα πολύ βασικά έξοδα, τα νίκια κλπ. Να μην μπορούν να καλυφθούν σε όλη τη χρονιά. Αυτά. Νομίζω ότι και άλλοι συμφοιτητές μου μπορεί να πάρουν το λόγο, να πούνε και συγκεκριμένα για την κατάσταση δηλαδή στις εστίες. Συμφωνώ και με την εισήγηση, νομίζω ότι βοηθάει.